Κύριε Πίπα. Το όνομα του Υπουργού είναι. Πίπα, Υπουργέ μου. Δήμαρχέ μου. Πρέπει να μιλήσουμε στον Υπουργό με τη γλώσσα που καταλαβαίνει. Τι θα πέσουν και μίζες? μπόλικε. Σε σακούλες σκουπιδιών με κορδόνια. Ξέρω. Τι ξέρεις? Ξέρεις τι ξέρω. Οι σακούλες. Θέλουμε κι εμείς μία. Πέτα τα λεφτά τότε. Θα κελαϊδίσω. Δεν κατάλαβα. Με απειλείτε. Περνάμε καλά! Οι ψηφοφόροι μου. Γεια σας. Θα μπουχίσει ο τόπος όλους. Ο βιολογικός δεν μυρίζει. Στη Σουηδία. Εδώ είναι η Λάρισα. Έχεις πά? Πώς δεν έχει? Στο ποτάμι. River Spa. River Spa ποινιός, από τα καλύτερα. Θα έχει θύαμα! Στολίστηκες για τον Ισπυρινό. Έξω οι κατάφιδες! Τι φταίει ο Καβάφης? Τώρα ο δήμαρχος είμαι εγώ. Έκλασε του Καποδίστριας και βγήκε ο καλή κράτς. Έλα να τους προηγήξουμε το γιορτάκι. Όχι, μην μιλάς προστιό, δεν μ' αρέσει. Περνάμε καλά! Κύριε Σαμαρά, είχατε κάποια συγγένεια? Μεγάλο λαμόγιο Μακαρίτης. Τρελίτσες πότε θα κάνουμε? Ξεκίνε εσύ, θα σε προλάβω. Όλα τα έχω πληρωμένα κι άλλα τόσα. Κι άλλα τόσα χαρισμένα. Τα παλικάρια τους δω, πόσα κοίτα. Να πάρτε τα παπάκια μου. Δεν χρωστάω. Όλα τα έχω πληρωμένα. Δεσποινής. Ακριβή. Ακριβή Νικολάου. Μάλιστα κύριε Πίπα. Ακριβή σε λένε. Ναι, Και το λίτσα από πού προκύπτει? κανονικά. Ακριβή, ακριβούλα, βουλίτσα, λίτσα. Κι αν μια μέρα παντρευτείς τον κύριο Υπουργό, πώς θα λέγεσαι? Ακριβή πίπα.